και συστεγάζεται με το τρίτο ηλίκιο. Είναι σχολείο διπλωμάρδιας. Έχει 214 μαθητές. Διευθύντριά του είναι η κυρία Αλεξάνδρα Αθανασιάδη. Συνδράμει στο έργο των γιατρών χωρίς σύνορα και στο σπουδαίο έργο της εξωτερικής ιεραποστολής, ενισχύοντας οικονομικά την ανθρωπιστική βοήθεια. Συμμετέχει σε εράσμους και παίρνει μέρος σε επιστημονικούς και αθλητικούς διαγωνισμούς, έχοντας διακρίσεις όπως το Πανελλήνιο Μαθηματικών Διαγωνισμών Ταΐς και την ποδοσφαιρική ομάδα του σχολείου που μετέλαβε τη δεύτερη θέση στους ομαδιακούς σχολικούς ποδοσφαιρικούς αγώνες της διεύθυνσης της δευτερομάθειας εκπαίδευσης του περασμένο χρόνο. Κάθε χρόνο οργανώνει ημερίδες σταδιοδρομίας με τους μαθητές στα πλαίσια της επαγγελματικού προσανατολισμού με έμπειρους και καταξιωμένους επαγγελματίες για να βοηθήσουν τους μαθητές να προχωρήσουν